Παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Blox Fruits με τον Ορφέα. Συγγνώμη, απλά μπαίνω τώρα κι εγώ, ξέρετε εσείς τα συνηθισμένα τώρα. Ναι, ωραία. Μισό, μπαίνω τώρα. Στο τέλος, εμείς θα κάνουμε μάχη. Όποιος νικήσει πρέπει, δεν θα φάει toxic waste. Δεν θα φάει toxic waste. Θα φάει για 1 λεπτό όποιος Κατ, κλείς το βίντεο, κλείς το βίντεο λίγο. Τι θες. Κλείς το βίντεο. Παιδιά, συγγνώμη γι' αυτό, αλλά ο Ορφέας ήθελε πάρα πολύ να μπει. Τι ο Ορφέας δεν ξέρει είναι ότι εγώ έχω παίξει. Πού είσαι? Στο τέλος του βίντεο θα κάνουμε μάχη, Ορφέα. Όχι. Ωραία, μάνα. Ραν. Έλα ρε. Ρε, μη λοιπόν, τον χαζό θέλω να βρω τώρα. Μην με λες χαζό, Ορφέα. Καλά. Θησαυρός! Δεν είναι μόνο λεφτά αυτό. Και πού τα λεφτά, Πού δεν είναι κάνω. αυτός? Ναι. Πού είναι? Κάτσε να ψάξω όλο το νησί έτσι. Νομίζω ξέρω που είναι. Νομίζω τον βρήκα. Εντάξει, έλα. Έρχομαι. Άμα με αρνάς, εγώ είμαι πολύ δυνατός. Είναι πιο τρομακτικός από σένα. Το ξέρεις, μπορώ να πάρω μια βάρκα και να έρθω και να σε σκοτώσω και είσαι απέναντι νησί. Εγώ δεν σου λέω. Πες ρε, να παίξουμε δίκαιο παιχνίδι. Εντάξει, είμαι σε ένα νησί, αλλά μπορώ να ζω το νησί σου, αυτό απλά λέω. Παιδιά, όπως βλέπετε είμαι πολύ μεγάλο level. Και κάποιος μου είχε δώσει ένα φρούτο. Πώς μπορώ να πάρω βάρκα? Αγόρασέ τη. Μπορώ να κολυμπήσω. Κολυμπάω. Όχι παιδιά, πεθαίνω. Πεθαίνω από τον boss. Κάνω κολύμπι. Όταν γίνεσαι πολύ μεγάλο level, δεν μπορείς να κολυμπάς. Άμα κολυμπάς, πεθαίνεις. Έφτασα σε αυτό εδώ το νησάκι. Ναι, Πρέπει να level είσαι. είναι level 46. Τι! Ανέβα! Και εγώ θέλω μόνο λίγα ακόμα για να πάρω φρούτο. Επειδή ξέρω πως είναι το νησί του τέτοιο. Ακούστε. Κάτσε πως είναι. Κάποιος μου είχε δώσει ένα φρούτο. Έλα, αγόρι μου! Θα σου δώσω μπουνιά, ρε. Ρε, θέλετε να σου πω μπουνιά, ρε. Δεν μπορείς αυτό. Καραβάκι.
καραβάκι. Είναι free εκείνο το καραβάκι. Εγώ... Ωραία παιδιά. Ποιος πιστεύετε που θα νικήσει? Εγώ βεβαίως. Εγώ είμαι μάγκος. Κάντε like άμα εγώ θα νικήσω και sub άμα ο Ορφέας θα νικήσει. Εγώ βεβαίως. Κάντε Sub, like. κάντε όλοι. Like. Sub. Like όλοι. Like όλοι. Σάμπρε. Τι like. Εγώ είμαι πιο καλός. Γιατί... Α, ξέρεις και πως παίζετε δηλαδή. Όχι, αλλά... Εντάξει μωρέ. Εντάξει μόνο. Εγώ... Λες και θα γίνει τίποτα. Εγώ θα έχω πάντα ανοιχτό. Ναι, θα γίνει κάτι. Εσύ θα πεθάνεις. Να σου πω κάτι, εγώ θα έχω πάντα ανοιχτό τις δουλειές. Να χτυπάω συνέχεια. Έτσι, επειδή είμαι μάγκα. Λοιπόν, πάω στο πιο μου χρόνο νησί. Και αυτό το νησί είναι λίγο τροποτικό. Εκείνο έχει πολλά τέρατα δυνατά. Είσαι σίγουρος πως θες να πας? Άσε με, όπου θέλω θα πάω. Εντάξει, να πεθάνεις εννοούσες. Εάν θέλω θα πεθάνω. Αλλά εάν πεθαίνω από τέρατα δεν τρώω καραμέλα, μόνο από σένα. Ωραία μάνα μου, πόσο μακριά είναι. Άντε, ούτε με το κολύμπι. Πού, μάντε Γιάγκορη. Τι παίζουν εδώ? Ποιος κοιμάται? Τώρα θα νικήσουμε τον Ορφέα, παιδιά, σωστά. Βεβαίως εγώ θα νικήσω, γιατί είμαι μάγκας. Εγώ είμαι μάγκας Ορφέα. Όταν λέω εγώ θα μ' ακούς ρε. Όταν λέω εγώ θα μ' ακούς. Εννοείς εγώ, ναι, ξέρω. Εννοείς εμένα. Είμαι καλύτερος, είμαι καλύτερος. Είμαι καλύτερος. Ορφέα. Δεν ξέρω τώρα τι να κάνω. 38, 62 δολάρια. 382 δολάρια μόνο. Θα κάνω ό,τι μπορώ. Άμα σκοτώσω τη μαϊμού, εγώ πάω επόμενο level, παιδιά. Στρίψε αλλιώς Yes. μην γίνει πανικός. Άντε. Ναι, άντε γκορίλα. Κολοφαρδέα! Κολο. Όπα, παιδιά, κάπως σπάγαρα, δεν μπορούσα να κονηθώ. Και τώρα θα δεις. Γκορίλα. Πρέπει να νικήσει τον boss. Το boss. Είναι πάρα πολύ δυνατά αυτά εκεί τα boss. Το Δεν πιο με νοιάζει. Εγώ θα τα νικήσω ρε. Άντε. Με μπουνίτσες. Εγώ θα κολυμπήσω. Το boss που κάνω είναι πανεύκολο για μένα, αλλά όχι για κανένα. Άκου, μπορεί να Δεν βουτάω σε αυτό το νερό, έχει πολλά άτομα στους μπλε Ξέρω. και θα πεθάνεις από αυτούς. Κοίτα, εγώ πηγαίνω κάπου σκοτεινά και τελικά. Μου αρέσει εδώ, αλλά πρέπει να φύγω, πρέπει να βρω το χαζό. Λοιπόν, Με λες αδέ. όχι, όχι. Τελευταία φορά που θα με πεις θα έρθω και θα σε σκοτώσω. Πού είναι, έλα. Έλα, αν τολμάς. Έλα, ρε, έλα. Έλα, εσύ. Πού είσαι, σε ποιον είσαι. Είμαι στη ζούγκλα. Να σε, wait. Να σε, αγόρι μου. Χαζούλη. Είσαι σίγουρος που θες να πας πάνω μου? Ναι. Wait. Όχι. Καλά. Δεν Α, βαριέσαι. Δεν βαριέμαι,
θέλω να σε νικήσω. Έλα, σου λέω, είμαι στις χορούλες. Ζούγκλα. Στις χορούλες είναι. Ζούγκλα έρχομαι. Ζούγκλα, φέρνει ζούγκλα. Άντε γορίλα. Ναι, πες. Εμένα μου αρέσει η ζούγκλα, γι' αυτό έρχομαι. Ναι, δεν σου αρέσει. Στο είπα, ήμουνα κι εγώ, δεν τολμάω. Τώρα έρχομαι, μισό. Το way είσαι. Το way. Το way είσαι. Εδώ μου λέει way. Είσαι. Και ένα way. Κάπου εκεί είμαι. Α, Ναι ρε φίλε, τον βρήκα, είναι χαζό. εδώ με Πάμε λες. λίγο πιο γρήγορα ρε. Πάμε λίγο. Εδώ με λες, Όχι, δεν είσαι χαζό. Όπου θέσεις, θα σε σκοτώσω. Τι σκοτώσει. Άντε. Άντε. Όχι. Είμαι πιο κοντά. Είμαι πιο κοντά. Είμαι πιο κοντά κάπου. Είμαι 100 μέτρα πιο κοντά τουλάχιστον. Πάμε. Λοιπόν, πρέπει να προετοιμαστώ. Ξέρετε. Είναι μια ωραία γραφούλα. Item, special item. Παρά. Όχι. Ναι, θα πεθάνεις από μένα. Γιατί θα πεθάνεις από μένα. Τι γελάσατε. Κολυμπάω και χτυπάω ταυτόχρονα για να είμαι έτοιμος. Χρησιμοποιήστε και εσύ το κανονικό, να είμαστε δίκαιοι, εντάξει. Όχι το πολύ δυνατό, το χαλαρό χρησιμοποιείτε. Καλά, έχει μπαγκάρι αυτό και με γυρνάει. Με γυρνάει, όπου, κοίτα, άμα πετάω, κοίτα, ορφρά. Κοίτα, άμα χτυπάω εδώ, που με γυρνάει. Καλύτερα για μένα. Καλύτερα για σένα. Φέρνω κάποιον που θα σε σκοτώσει. Λοιπόν, έλα πάμε. Κοντεύω. Ζούγκλη να είμαστε. Μη δεν βλέπει που είναι. Έλα μαϊμού. Να έρθεις να με το σκοτώσεις. Δεν πρέπει ούτε εγώ να κάνω. Ναι, θα βρω έτσι. Για να είμαι καλός. Για να είσαι καλός. Έχουμε μια μαϊμού. Όχι. Ρε πάτα ρε. Να σε. Όχι. Κάτσε, δεν μπορώ να σε σκοτώνω. Είσαι πιο μικρός από level με 20. Όμως δεν μπορώ. Καλά, θα φέρω κάποιον που θα σε σκοτώσει. Μη. Θα κρυφτώ κάτω. Έλα μαϊμού. Ακολούθησέ με. Έχω κάποιον να σκοτώσεις. Τώρα έκλεισα τον ήχο και δεν θα βλέπει που θα είμαι έτσι για να είναι δίκαιο. Δεν ξέρει που είναι. Δεν ξέρει. Πιστεύω που ξέρω. Δεν ξέρει που είναι. Α, εδώ είμαι. Γιατί βγαίνεις? Δεν βγήκα. Από Λοιπόν, το... παιδιά, τώρα έχω ανοιχτεί βίντεο για σας.
και παίζω ένα παιχνίδι. Γιατί κάνεις βίντεο την ίδια ώρα από μένα? Εντάξει μωρέ σιγά. Και προσπαθώ να μην με βρει αυτό. Οπότε Θα είναι... περιμένω να... Κάτσε! Αφού αυτός θα κάνει reset στη ζούγκλα. Έχω σβήσει και τον κόσμο κιόλας. Οπότε είμαστε ok. Γιατί έσβησες τον κόσμο? Δεν ξέρεις που είμαι. Λοιπόν, είναι το Λοιπόν, πάω εδώ τώρα. Όχι, να με βλέπετε. Να σώφε. Όχι ρε φίλε, με είδες. Είμαι στο νερό. Εσύ δεν μπορείς. Τι, εσύ Όχι σε αυτό το νερό και δεν μπορώ να σε σκοτώνω, φρέα. Θυμήσου, πρέπει να είσαι level 20 Εγώ πάω για να σε μπορείς. αυτό το νερό που δεν μπορείς. Δεν μπορώ να σε σκοτώνω μέχρι να είσαι 20 level. Δεν μπορείς. Δηλαδή, εγώ μπορώ. Όχι ούτε εσύ. Αν εγώ τι πιστεύεις, δεν μπορώ. Γιατί όμως σκότωνα. Δεν μπορώ. Κάτσε να χάνουμε Δεν ένα μου πόλεμο, έκανες ρε. τίποτα, Κάτσε, σου έλα λέω. εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ. Μισό. Πού είσαι? Πού είμαι στη ζούγκλα. Πάω κάπου. Σε αυτό το fake νερό μπορώ να πηγαίνω. Να ξέρεις. Θα σου πω κάτι. Έλα λίγο ρε, μπας και γίνει τίποτα. Πού είσαι? Μας. Έλα εδώ ρε. Οπ. Εγώ δεν πρέπει ούτε να κάνω τίποτα και δεν θα με σκοτώσεις. Κοίτα. Κάτσε, έλα. Έλα, στούβησε με. Έλα. Μισό. Να, σου είπα. Βλέπεις και not attack a player below level 20 μου λέει. Και εμένα. Γιατί εσύ είσαι... Πρέπει να είσαι level 20 Με για ένα να... μηδάκι όμως μπορώ να παλέψω. Τότε είμαστε ομάδα. Είμαστε ομάδα της, έλα. Όχι ακόμα. Είμαστε ομάδα και δεν με ενδιαφέρει. Ρε, έλα εδώ ρε. Ρε, έλα εδώ μη σε σκοτώσω ρε. Τι γίνεται ρε. Τι γίνεται. Κάνεις τα λογικά σου. Κάνεις τα λογικά σου ρε. Άντε. Παιδιά, Ούρι μάνα μου. μόνο level 3. Ναι. Είσαι 28 και όλοι οι άλλοι είναι τόσο μεγάλο. Δεν βοηθάς την ομάδα σου. Το μόνο πράγμα είναι πως εγώ είμαι ο μόνος στην ομάδα μου. Μόλις μπήκε ένας 1004. Ναι, κάποιος έρχεται να με σκοτώσει. Μια δεν πρέπει να με σκοτώσει. Πάμε πολύ. Άντε. Να, κόκκινος είναι, αλλά κάποιοι κόκκινοι είναι καλοί και βοηθάνε τους άλλους. Help me please. Εγώ δεν φτάνει που κάνω ένα boss με έναν άλλον κόκκινο. Δεν σκότωσε μόνο τον boss, σκότωσε και εμένα. Παιδιά, μόνο λίγα
για levels. Ναι. Θα είμαι level 50. Level 5 ρε φίλε. Δεν είσαι 100%. Πλάκα μου κάνεις. Όχι. Είμαι level 47. Ναι, είμαι level 7. Για να δω τώρα μπορώ να σε χέσω τώρα. Με τη μούρη σου. Το λέω, level 20 μπορείς να κάνεις. Έλα, έλα. Πάλεψε, ευχαριστώ που με βρήκες. Δεν μπορώ να το κάνω, είσαι level 7. Πρέπει να είσαι level 20 για να στο μπορώ να το κάνω. Πόσο είμαι, level 6. Πρώτον, μου λες θέματα. Όχι, κοίτα, κοίτα και μόνος σου. 7, γιατί Τώρα είπες είμαι- 6. Τώρα είμαι 7 γιατί σκότωσα έναν. Αλλά σταμάτα να λες ότι λέω ψέματα. Εγώ δεν λέω ποτέ ψέματα. Άντε! Και όταν κάποιος το λέει, προσέμασε το μυστικό σου και στο λέει και εσύ δες. Λοιπόν, έλα παιδιά, παλεύω για το τίποτα. Παλεύω για τα levels. Να πολεμήσω και τον χαζό εκεί. Με σκότωσαν. Πες μου πώς πάνε όλα τα level μου τώρα. Χωρίς τα κάνω. Πάμε στην αρχή. Μαμά, ναι. Γιατί δεν μου το έδινες να πήγαινα προς τα πάνω. Ωραία μάνα, ωραία. Λοιπόν, θέλω να σου πω κάτι, ένα μυστικό. Λοιπόν, αυτό είναι αυτό για σήμερα. Κάντε μία κλαπή και ένα κοκονάκι. Αλλά όχι και Τα για μένα. λέμε στο επόμενο βίντεο. Φιλιά πολλά, θα τα πούμε σε 7 ημερούλες. Όταν θα φτάσει παιδιά level 20 τελειώνει το βίντεο. Εγώ. Ποτέ. Όχι, κάνουμε τη μάχη και μετά. Όχι ρε φίλε. Λοιπόν, ακούστε με παιδιά. Επειδή δεν φέρομαι καλά. Δεν μπορώ να το κάνω, αλλά πρέπει. Λοιπόν, ακούστε με. Επειδή έχασα μία φορά από έναν πίθηκο. Καλά, για θα έχω ένα νικήσει λεπτό, και το άλλο. Τι θα έχουμε? Toxic waste. Για ένα λεπτό μέσα στο στοματάκι μου αυτό είναι το πράγμα. Τι γεύση είναι, κάτσε να Γεια παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω ναι. Πρέπει να δούμε τι χρώμα είναι. Watermelon! Watermelon καρπούζι, πάμε λίγο. Τι χρώμα. Ροζ. Όχι το ρόδι, τη χερούλι. Ρε παιδιά, συχαίνομαι να το φάω αυτό το πράγμα. Συχαίνομαι. Κάτσε μισό, πάω να το δείτε στους άλλους. Γεια! Ωραία παιδιά, όπως βλέπετε ο Ορφέας έχασε. Γιατί έλεγε όχι, έχασα. Και γι' αυτό παιδιά, εγώ νίκησα. Το ήξερα που θα νίκαγα. Ωραία παιδιά, πάμε για πάλι το boss. Εκεί που... Παιδιά μου ήρθε καρπούζιο. Ωραία παιδιά, Με τα
έχει άλλο, πόσο χρόνο λέτε άλλο έχει? Εγώ πάω να ανεβάσω το βίντεο. Γεια παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Το λέμε.